Ξεκίνησε τελευταία περίοδος που θα κρίνει τον νικητή του Beach Hoops 2013 στο Sao Beach Bar. Καλάθι και φάουλ. 28-22. Δεύτερο φάουλ του Σαμόπουλου. 29-22. 29-23. Μειώνει η Destiny. 3 και 13 για τη λήξη που θα κρίνει το μεγάλο νικητή του τουρνουά Beach Hoops 2013. Σταμόπουλος για καλό. Καλό, Σταμόπουλος, παίζει με πλάτη. Βρίσκει τον καλό. Στη λήξη 30-24. Για δύο. 32-24, 32 Holidays, 24. Τάσο για δύο. Για δύο, έχει πει για δύο. Είναι κούραση, άλλοι πήγαινε στα 41, αλλά 10 πόντους, πάμε και τελειώνουμε. Δίκαιος 3 φάουλ. Συνεχίζουμε το παιχνίδι. Πέναλτι. Άγγελε. Άγγελε. Πάμε. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε. Αλλά δεν κάτσε να το συζητήσουμε, Άγγελε. Θα τελειώνουμε, δεν κάτσε να συζητήσουμε τώρα. Έλα, 2 και 40 είναι, παιδιά. Θα τελειώσουμε και πάμε έξω με πύρα να το συζητήσουμε. «33-24, Holidays». «33-25, μειώνουν Destiny». «34-25». Ένα και 50 για λήξη. Beach Hoops 2013, τελικός. 1 και 40 για λήξη. Παρακολουθείτε το τελικό του Beach Hoops 2013. 34-25.
36, μειώνει η Destiny. 35-26. Ένα λεπτό για λήξη. Ότι φαίνεται φαίνεται, εγώ το είπα. Αυτά μιλάει πέρα. 40 δεύτερα για λήξη. Για ένα. 36-26. Ένα δυνατό χειροκρότημα και στις δύο ομάδες του τελικού του Beach Hoops 2013. 37-26, 28 δεύτερα για λήξη. 37-27, 20 δεύτερα για λήξη. Ένα χειροκρότημα και στις δύο ομάδες που έχουν φτάσει στο τελικό. 10 δεύτερα, νικήτρια η ομάδα του Holidays. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες του τελικού. Νικήτρια ομάδα του Beach Hoops 2013, οι Holidays. Βάζει που το κάνει δηλαδή